διοργάνωσης, να έχουμε πάντα κοντά μας παιδιά, να απευθυνόμαστε στο μέλλον. Φανταστείτε, κυρίες και κύριοι, σήμερα όλοι εμείς που διαθέτουμε τον χρόνο μας και θα μιλήσουμε και παριστάμεθα, έστω και ένα παιδί να επηρεάσουμε θετικά, όλοι εμείς εδώ, άξιζε ο κόπος και ο χρόνος όλων μας. Πιστεύω συμφωνείτε, έτσι. Στα παιδιά θα πω λοιπόν, κλείνοντας απευθυνόμενοι, ό,τι έλεγα στο γιο μου και ό,τι λέω τώρα στον εγγονό μου του Ματολάκη. Καλό είναι να αγαπάτε, να αγαπήσετε το αντικείμενό σας, να προτάξετε, να έχετε γνώσεις, να το μελετήσετε καλά, αλλά επενδύστε κυρίως στην οικουμενικότητα, στις οικουμενικές γνώσεις και στις αξίες. Είναι η μόνη περιουσία που δεν σας την παίρνει κανείς, που δεν χάνετε ούτε με φωτιές, ούτε με σεισμούς, ούτε με πολέμους, ούτε με κλιματική αλλαγή. Αξίες, με αξίες προχωράτε. Και μετά όχι, πιστέψτε με, και μετά όχι χτίζετε, όταν το όχι είναι όπως πρέπει. Κύριε Δασκαλάκη, σας ευχαριστώ και εγώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση και πρόταση να βρεθώ ανάμεσά σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα και μεγάλη τιμή γιατί βρίσκομαι σε ένα περιβάλλον στο οποίο νιώθω πολύ οικία. Πειραιώτησα από ναυτική οικογένεια, όπου έχω μάθει να τιμώ την ναυτοσύνη και ακόμη πιο πολύ τους ναυτικούς κάθε μέρα της ζωής μου. Υγεία και ασφάλεια. Δεν μπορείς να τιμήσεις την ναυτοσύνη, δεν μπορείς να τιμήσεις τον ναυτικό, αν δεν μπορείς να του εξασφαλίσεις υγεία και ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Και είναι αυτό που είπατε κι εσείς, κυρία Δασκαλάκη, ότι και ένα παιδί και έναν έφηβο σήμερα να επηρεάσουμε και να μπορέσουμε να του δώσουμε την πληροφορία, να καταλάβει πώς είναι τελείως διαφορετικό το τοπίο σήμερα στο χώρο της ναυτιλίας και μέσα στο καράβι, θα είναι για μας πολύ μεγάλο κέρδος. Είναι σίγουρο ότι η προσπάθεια της Δασκαλάκης Ηρώς είναι πάντα εκτιμητέα και οφείλω να πω ότι η φιλία δεν χτίστηκε απλώς από τα καλά αισθήματα, αλλά από την δυνατότητα του να μπορεί κάποιος να προσφέρει στην πατρίδα και νομίζω ότι η Ηρώ το έχει πράξει με τον δικό σου τρόπο και γι' αυτό ακριβώς είμαστε εδώ και χαιρόμαστε που και σήμερα μας κάλεσες. Επί του θέματος, προφανώς, όπως είπε και η κυρία Υπουργός, τα θέματα της ναυτιλίας έχουν άμεση σχέση με την ανάπτυξη της χώρας. Η ναυτιλία είναι συνυφασμένη με την Ελλάδα και είναι σίγουρο ότι δεν θα μπορούσε να υπάρχει ναυτιλία εκτός από τον εφοπλισμό αν δεν υπήρχε και το έψυχο δυναμικό. Ένα έψυχο δυναμικό το οποίο κάνει να είναι τα καράβια μας παντού σε όλο τον κόσμο. Μου στείλε ο κύριος Αλεξανδράτος τον χαιρετισμό του. Με ιδιαίτερη χαρά οφείλω τα θερμά μου συγχαρητήρια στην κυρία Δασκαλάκη και το επιτελείο της για τη διοργάνωση της εκδήλωσης Καλές Θάλασσες που πραγματοποιείται στον εμβληματικό χώρο του Ζαπίου. Αυτή η εκδήλωση που ενώνει τις αξίες της ναυτιλίας με την έμφαση στην υγεία και την ασφάλεια έχει ιδιαίτερη σημασία για το ναυτικό επιμελητήριο της Ελλάδος. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή παρίσταμε σήμερα ως εκπρόσωπος του κυρίου Αρχηγού του Λιμενικού Σώματος, Αντιναβάρχου Λάμδα Σίγμα Κοντιζά Τρίφωνα, στην εξαιρετικά σημαντική αυτή εκδήλωση. Εκ μέρους του κυρίου Αρχηγού, ο οποίος δεν κατέστη δυνατό να παρευρεθεί λόγω ανελημμένων υποχρεώσεων, θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω θερμά τους διοργανωτές και ιδιαιτέρως την κυρία Δασκαλάκη για την πρόσκληση και κυρίως για την πρωτοβουλία τους να θέσουν στο επίκεντρο τον άνθρωπο, δηλαδή τον Έλληνα ναυτικό. Η διασφάλιση της υγείας και της ασφάλειας των ναυτικών δεν είναι πολυτέλεια, ούτε ζήτημα τυπικής συμμόρφωσης. Είναι ζήτημα ουσίας, σεβασμού και βιωσιμότητας του ναυτικού επαγγέλματος. Οι ναυτικοί αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της ναυτιλίας και κάθε τεχνολογική εξέλιξη στο ναυτιλιακό χώρο πρέπει να έχει ως πρώτο μέλημα την προστασία τους. Είναι και για μένα ιδιαίτερη χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα στην εκδήλωση Καλές Θάλασσες με Υγεία και Ασφάλεια, εκπροσωπώντας τον Περιφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Νίκο Χαρδαλιά. Η αλήθεια είναι ότι η θάλασσα είναι ένα αναπόσπαστο μέρος της ζωής μας, και επαγγελματικά και κοινωνικά και πολιτισμικά. Άρα λοιπόν η ασφάλεια και η υγεία σε κάθε δραστηριότητα που σχετίζεται με τη θάλασσα είναι και για μας ένα ζήτημα υψής της ασφαλείας και σημαντικότητας. Ως Περιφέρεια Αττικής, λοιπόν, δεν μπορούμε παρά να στηρίξουμε τέτοιες όμορφες πρωτοβουλίες, οι οποίες στοχεύουν στην πρόληψη, αλλά και την προστασία και την ευαισθητοποίηση τόσο της ανθρώπινης ζωής και του έμψυχου δυναμικού
που φυσικά ασχολείται με την ναυτιλία, αλλά και εν γέννη του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Εμείς βρισκόμαστε εδώ για να κάνουμε αυτό το οποίο πάντοτε κάνουμε στην εργασία με την κυρία Δασκαλάκη και κυρίως να αναδείξουμε, όπως έχουμε κάνει και από τις εκπομπές της δημόσιας τηλεόρασης, αλλά και από άλλα μετερρίτια, αυτό το οποίο κάνετε εσείς χωρίς πολλά λόγια, με πολλά έργα, αλλά δυστυχώς αυτό είναι ένα προσωπικό σχόλιο. Η ελληνική πολιτεία πολλές φορές είτε το αγνοεί, είτε και δεν θέλει να το αναδείξει, διότι οι ικανοί άνθρωποι που βρίσκονται στο νερό, στα σκάφη επιφανείας, ακόμη και σε ένοπλες δυνάμεις, ακόμη και κάτω από το νερό, είναι τόσο ικανοί που τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από ένα γραφείο τους τρομάζουν. Περάσαμε κάποιες πολύ δύσκολες χρονιές. Είχα την τύχη και την ατυχία μέσα στην πανένθεση να αναλάβω το τμήμα πληρωμάτων σε ένα στις μεγαλύτερες ναυτιλιακές εταιρείες της Ελλάδας, εν μέσω COVID. Φτάσαμε σε σημείο και είχαμε πολλά προβλήματα. Αντιμετωπίσαμε ασθένειες των πλοίων, αντιμετωπίσαμε καθυστερήσεις όσον αφορά για τα βάρκα και τα ξέπαρκα των ναυτικών. Πάλι καλά, ευτυχώς ο καιρός όπως πέρασε. Είμαστε σε μια άλλη εποχή τώρα όπου έχουν καλυτερεύσει τα πράγματα. Τα μέτρα τα παίρνουμε οπωσδήποτε και μέσα στο πλοίο και όσον αφορά και ειδικά όταν το πλοίο φτάνει σε τερματικούς σταθμούς και είναι ενημερωμένα όλα τα μέτρα του πληρώματος έτσι ώστε τη μεταπροφύλαξη να πάρουν. Δυστυχώς να πω χάρη στο COVID, μας έκανε το COVID να γίνουμε καλύτεροι. Στα κοντέινερ που τα νούμερα γίνανε αστυνομικά, ενώ από άποψη ναύλου, ένα σταμάτημα κόστιζε πολύ περισσότερο από ό,τι πριν. Και αυτό με συνδυασμό ότι δεν μπορούσαμε πια να θεωρήσουμε πλοία όπως παλιότερα, αλλά επίσης και ότι όσο περνάνε τα χρόνια η ποιότητα του προσωπικού παγκοσμίως πέφτει, οι απαιτήσεις μεγαλώνουν και οι ζημίες είναι πιο σοβαρές. Μας έχουν φέρει περισσότερα εργαλεία και στο μέλλον πολλές εταιρείες έχουν συστήματα επιθεωρήσεων με τρόπο να FPV ή με άλλα συστήματα όπως είναι 3D κάμερες που δημιουργούν μια, όπως το street view, μια απεικόνιση του πίσω πραγματικό χρόνο πώς είναι και μπορείς να συγκρίνεις ακριβώς την φωτογραφία το σήμερα από χθες. Και να μπορέσει ο γιατρός να έχει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα του περιστατικού. Αυτή είναι η μία λύση που έχουμε αναπτύξει με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Η δεύτερη λύση την οποία αναπτύξαμε είναι μια εφαρμογή κινητού που ο κάθε ναυτικός μπορεί να έχει στο κινητό του, να την κατεβάσει από το App Store και το Play Store. Λέγεται Ιπποκράτης και μπορεί πάλι μέσα από την κάμερα του κινητού να πάρει κάποιες πολύ σημαντικές μετρήσεις ή να φτιάξει τον φάκελο, στην ουσία να ενημερώσει τον φάκελό του με όλα του τα ιατρικά στοιχεία και έτσι σε ένα επίγον περιστατικό να μπορεί ο γιατρός να έχει μια ολοκληρωμένη εικόνα του ασθενούς και να δώσει φυσικά και την τηλεσυμβουλή του. Η εφαρμογή αυτή συνδέεται με το Ιατρικό Συντονιστικό Κέντρο της Dr. TMA, όπου εκεί πέρα εξυπηρετούν γιατροί διαφόρων ειδικοτήτων και μπορούν να εξυπηρετήσουν άμεσα 24 ώρες το 24ωρο οποιοδήποτε περιστατικό, ακόμα και αν δεν υπάρχει ο κατάλληλος εξοπλισμός ή η κατάλληλη κάλυψη επάνω στο πλοίο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ότι ξέρει να τα χειρίζεται με ασφάλεια, προπαντός και με αποτελεσματικότητα. Εντάξει, στα λόγια αυτά δεν ξέρω αν είναι εύκολα. Στην πράξη είναι δύσκολο γιατί απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι διαφορετικών επιπέδων, διαφορετικών εθνικοτήτων. Είναι διαφορετικά να απευθύνεσαι σε έναν πλοίαρχο και διαφορετικά σε έναν απλό ναύτη. Το επίπεδο εκπαίδευσης δεν είναι το ίδιο. Πρέπει όμως όλους να τους φέρουμε στο επίπεδο ώστε να μπορούν να είναι αποτελεσματικοί πάνω στο πλοίο, να κατανοούν τους κανόνες, να τους εφαρμόζουν σωστά και ένας ναυτικός ο οποίος κατανοεί τον κανονισμό και τον εφαρμόζει μπορεί μετά να τον αποδείξει και σε έναν επιθεωρητή. Ο ναρκισσισμός είναι ο ξερόλας της παρέας. Εδώ που τα ξέρω όλα, εσύ δεν αξίζεις τίποτα. Όλοι θα με τιμάτε και θα με υπηρετείτε.
Είμαι εγώ που σπέρνω φήμες και βρώμες για τους άλλους και γενικά είμαι ο κακός της παρέας, ο οποίος βέβαια δεν είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί. Και το χειρότερο κομμάτι του χαρακτήρα μου είναι η ψυχοπάθεια, στην οποία ενώ τα έχω 400, οργανώνω μια τέτοια κατάσταση, ώστε να κοιτάζω να κάνω κάποιο σαμποτάζ που θα εκθέσει εσένα, ναι, και εγώ θα έχω κάποιο όφελος. Οπότε μπορεί να κάνουν πολύ κακό και στο πλοίο και στην επιχείρηση, αλλά και σε κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο που κάνει καλά σωστά τη δουλειά του. Απεδέχθησαν πολύ θετικά και με το χρόνο ακόμα πιο πολύ τις δικές μας, να πω, μικρές καλές θάλασσες, τη δική μας πινελιά. Και εγώ είναι κάτι που πάντα το λέω και στο παιδί μου, ότι αν σου δώσουν ένα ποτήρι νερό, πρέπει να το θυμάσαι όσο ζεις. Είναι θέμα αρχής. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για αυτή τη βάβευση, αλλά θα ήθελα να πω και τα βραβεία ανήκουν και σε σένα, γιατί είσαι μια γυναίκα μάχημη. Είπες προηγουμένως μικρή θάλασσα, αλλά η μικρή θάλασσα τη μεγαλώνεις. Κάθε φορά γίνεται πιο ουσιαστική. Φαίνεται και από το κοινό. Η έντοση είναι κατάμεστη. Έχεις την εκτίμηση όλων και την αγάπη όλων. Και είσαι ένας άνθρωπος που συνδυάζεις πολλά. Έχεις πολλές πτυχές. Δηλαδή και οικογενειάρχης είσαι, και μάχημη είσαι. Και γιαγιά. Και γιαγιά. Πραγματικά είσαι και πολύ καλή επαγγελματία στον χώρο. Αυτοδημιούργητες γυναίκες είναι. Ναι, εννοείται. Αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια, ξεκίνησε από μένα σε συνεργασία με το Ναυτικό Επιμελητήριο. Θα συμμετάσχει και το Εμπορικό Βιομηχανικό φυσικά, η Ένωση Εφοπλιστών που είναι και το κλάστερ. Με τη συνεργασία επίσης της Ένωσης Κουραζιοπλοίων, της Ακτοπλοείας και των μικρών αποστάσεων, προκειμένου να αλλάξουν το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο είναι από την εποχή του κύριου Τσάτσου. Νομίζω λίγοι θα το θυμάστε τον κύριο αυτό. Τον πρόεδρο, ναι. Από τότε έχουμε θεσμικό πλαίσιο για αυτά τα πράγματα. Έτσι δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα οργανωμένο κράτος. Θα συντονίσουμε το πάνελ νέες τεχνολογίες στη σύγχρονη ναυτιλία, συν το κρίσιμο ζήτημα της απανθρακοποίησης. Πριν δώσω το λόγο στην Αναστασία, θα ήθελα να παρατηρήσω ότι κατά τη γνώμη μου νέες τεχνολογίες και απανθρακοποίηση είναι αλληλένδετα. Κατά τη γνώμη μου, δεν έχει σημασία ποιο εναλλακτικό καύσιμο θα υπερισχύσει σε 20-25 χρόνια, αλλά ο στόχος πρέπει να είναι η βελτίωση της ασφάλειας των ναυτικών και η βελτίωση βέβαια της απόδοσης του πλοίου. Καλησπέρα και από μένα. Έχει πάντα τεράστιο ενδιαφέρον οι συζητήσεις σε αυτό το πάνελ, στις νέες τεχνολογίες, γιατί σε σχέση με τα άλλα πάνελ που συζητάμε, υπάρχει σε μια εξέλιξη. Κάθε χρόνο είναι τέτοια η ραγδαιότητα των ζητημάτων που έχουν να κληθούν οι εταιρείες σε σχέση με τις νέες τεχνολογίες, η οποία δεν θυμίζει σε τίποτα άλλο με τα προηγούμενα. Μόλις ένα χρόνο. Το ChatGPT είναι στη ζωή μας κάτι λιγότερο από ένα χρόνο, το OpenAI, και το έχουμε πλέον όλοι βάλει τόσο πολύ μέσα μας. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε του χρόνου που θα είμαστε να συζητάμε για όλα αυτά. Σημαίνει μια ανοιχτή επικοινωνία με πάρα πολύ χαμηλό κόστος. Αν σκεφτούμε ότι ένα VSAT πριν από 2 χρόνια στοίχιζε 40 με 60 χιλιάρικα και η συνδρομή, η μεγαλύτερη συνδρομή που θα μπορούσες να έχεις, που ήταν 30 Mbps, είχε 20.000 ευρώ το μήνα, δολάρια, συγγνώμη. Έτσι, σήμερα μιλάμε για το Starlink, το οποίο το κόστος της συσκευής είναι περίπου 3.500 δολάρια και η μεγαλύτερη συνδρομή είναι 1,5 χιλιάρικο το μήνα για 300 Mbps. Άρα αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι πλέον μιλάμε για μια άλλη εποχή. Άρα λοιπόν το εργαλείο υπάρχει. Η δυνατότητα επικοινωνίας υπάρχει. Αυτό που αλλάζει λοιπόν και φέρνει η τεχνολογία είναι η βοήθεια στον καπετάνιο να διαχειριστεί τις κρίσεις. Και εδώ έρχεται το γραφείο, το οποίο πρέπει να έχει την υποδομή, οι management εταιρείες πρέπει να έχουν την υποδομή να στηρίξουν 24/7 τον καπετάνιο. Καλησπέρα καταρχάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, την κυρία Δασκαλάκη. Λοιπόν, το θέμα της... Καταρχάς, χαίρομαι πάρα πολύ που θα μιλήσω για αυτό το θέμα και θα μοιραστώ την εμπειρία μου. Εγώ είμαι Innovation and Technology Manager στην Lascaris Shipping. Είναι μια κατεξοχήν, θα πω, παραδοσιακή ναυτιλιακή εταιρεία, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει στραφεί εφαρμόζοντας τον ψηφιακό μετασχηματισμό και έχει ακολουθήσει αυτό το μονοπάτι της ψηφιοποίησης που είναι ευρέως γνωστή ως digitalization.
Ποια είναι λοιπόν τα ωφέλη της ψηφιοποίησης? Μιλάμε για καταρχάς επιχειρησιακή αποδοτικότητα, μιας και βελτιστοποιούνται οι πλοίες. Τιμή που βρισκόμαστε εδώ και εκπροσωπούμε την Concept σε ένα τέτοιο σημαντικό event. Χαρά να μοιραστούμε κάποιες γνώσεις πρακτικές από τη δικιά μας άποψη με τους νέους, είτε από τους νέους που θα βρεθούν στη θάλασσα, είτε στα γραφεία μας από τα πανεπιστήμια. Να ξεκινήσουμε λίγο από τον πυλώνα της κλασικής ελληνικής ναυτιλίας, με ό,τι κρύβει αυτό το κλασικό από πίσω του, λέγοντας ότι οι Έλληνες εφοπλιστές διακρίθηκαν από το γεγονός ότι πήραν το ρίσκο της μεταφοράς φορτίου από το α μέρος στο β. Αυτό το ρίσκο είναι αυτό που έκανε τον ελληνικό εφοπλισμό να διακρίσει. Και υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο, επηρεάστηκε πάρα πολύ το demand και supply που υπάρχει στην παγκόσμια οικονομία, κάτι που αρχίζουμε και το ζούμε και τώρα, να έχει διαστρεβλώσεις και αλλαγές. Είναι αλματώδης προφανώς η εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης στις μέρες μας. Μαζί πάνε και άλλα πράγματα. Θα πω κάποιες λεξούλες. Παράδειγμα, έχουμε εντυπωσιακή ανάπτυξη αισθητήρων, σενσόρων, οι οποίοι είναι διάσπαρτοι παντού και μπορούν να μετράμε σε πραγματικό χρόνο τα πάντα. Μέσα μιας τεχνολογίας που λέγεται διαδίκτυο των πραγμάτων, Internet of Things, όλα αυτά να αποθηκεύονται και να δημιουργούμε πάρα πολλά δεδομένα ανά πάσα στιγμή, σε κάθε δευτερόλεπτο που περνάει. Και να που έχουμε τα big data που λέμε. Τα big data σημαίνει πληροφορία. Πάρα πολλή πληροφορία διαθέσιμη στις μέρες μας. Τι την κάνουμε είναι το θέμα. Η αξιοποίησή της είναι το θέμα. Ένα μεγάλο όφελος μια μεγάλη εφαρμογή θετική της τεχνητής νοημοσύνης είναι ακριβώς η αξιοποίηση αυτής της πληροφορίας. Δηλαδή το να καταγράφεις μεγέθη και μέσα από τα signature, αυτά από τις υπογραφές του μεγέθους που καταγράφεις καθημερινά, να μπορείς να βρεις κάποια patterns, κάποια πράγματα, κάποια μη υγιή κατάσταση ή κάτι που δεν πάει καλά ή τι να βελτιώσεις. Ότι έχουμε το δικό μας μοντέλο αναπτύξει και εκπαιδεύσει με αποτέλεσμα να μην φεύγουν προς τα έξω. Δεν χρησιμοποιούμε δηλαδή τα γνωστά εργαλεία που υπάρχουν σήμερα του τύπου ChatGPT κτλ. Έχουμε δικό μας μοντέλο. Πιστεύουμε ότι έτσι πρέπει να γίνεται στην ναυτιλία τουλάχιστον. Δεν πρέπει να φεύγει προς τα έξω δεδομένο, το οποίο είναι ευαίσθητο για την ναυτιλία, διότι οι γνωστές τεχνικές που είναι εύκολες, δηλαδή να χρησιμοποιείς εργαλεία αλουνού, σημαίνει ότι μοιράζεσαι είτε θέλεις είτε δεν θέλεις, παρόλο το ότι νομίζει ο καθένας, μοιράζεσαι την πληροφορία σου. Εμείς είμαστε κάθετοι σε αυτό, ότι η πληροφορία είναι κλειστή. Δεν ταξιδεύει σε καμία Google, σε κανένα άλλο provider. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι ο Αρχιπίαρχος Λιμενικού Σώματος Μυτιληναίος Ιωάννης, διοικητής της Ακαδημίας Εμπορικού Ναυτικού στον Ασπρόπυργο. Στη σχολή μας διδάσκονται μαθήματα που περιέχουν βασικές θεωρητικές γνώσεις για τις νέες τεχνολογίες. Σε αυτό βέβαια βοηθάει και ο προσανατολισμός των βιβλίων του Ευγενιδίου Ιδρύματος. Είναι αλήθεια αυτό. Ακριβώς. Και έτσι πολλοί σπουδαστές μας, κυρίως οι μηχανικοί, λαμβάνουν βασικές γνώσεις, ας πούμε, για τις μηχανές διπλού καυσίμου, τα εναλλακτικά καύσιμα, τα scrubbers ή την ηλεκτροπρόωση. Πέρα όμως από τις θεωρητικές γνώσεις, έχουν την ευκαιρία να συνδυάσουν τη θεωρία στην πράξη με την διενέργεια εκπαιδευτικών ταξιδίων, σε όλο το στάδιο της διαδρομής τους στη σχολή. Και μάλιστα από τους δύο σπουδαστές από αυτούς που σήμερα είναι κοντά μας, έχουν κάνει το πρώτο τους εκπαιδευτικό ταξίδι σε τέτοιου είδους πλοία. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι ναι, τα ελληνικά ναυπηγεία και ιδιαίτερα τα δικά μας ναυπηγεία στη Σύρο και στην Ελευσίνα είναι πλήρως έτοιμα να ανταποκριθούν στις διεθνείς προκλήσεις. Ήδη αυτό το μαρτυρά ότι έχουμε ολοκληρώσει τον εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων, έχουμε επαναπιστοποιήσει όλα τα μηχανήματα και τα μέσα που θα χρειαζόταν. Ήδη έχουν προσελκυστεί επενδύσεις στα ελληνικά ναυπηγεία που υπερβαίνουν τα 150 εκατομμύρια και υπάρχει η εμπιστοσύνη των μεγάλων διεθνών τραπεζών για να χρηματοδοτήσουν τέτοια έργα. Και επειδή αναφέρατε για ναυπηγήσεις, να σημειώσω ότι ήδη έχουμε ξεκινήσει και υλοποιούμε γραμμή παραγωγής για ρημουλκά πλοία
Έχουμε ήδη υπογράψει συμβόλαια και είναι σε εξέλιξη άλλα. Θα γίνουν σχετικές ανακοινώσεις σύντομα, όπως σύντομα θα ανακοινωθεί και η πρώτη κοπή μετάλλου. Και αυτό που μας είπαν όταν πήγαμε στο Southampton, όπου είναι λιμάνι για κουρασγερόπλια στην Βρετανία, το πρώτο πράγμα που μας έθεσαν ως πρόβλημα είναι το maintenance, δηλαδή συντήρηση. Δεν μπορεί να έρχονται εδώ πέρα μεγάλα πλοία, κουρασγερόπλια ή containers ή οτιδήποτε άλλο και να μην μπορεί να γίνει μία επισκευή τους για κάτι που μπορεί να τους τύχει. Και δεν είναι δυνατόν να τρέχουν στην Τουρκία για να μπορούν να επισκευαστούν όταν είναι εδώ πέρα η Ελλάδα και μπορεί να αποτελέσει κόμβο όπου πράγματι έχει αρχίσει να παρουσιάζεται αυτό το θέμα του κομβικού σημείου. Μην ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονίκη παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για τα Βαλκάνια, όπως επίσης και όλα τα άλλα τα λιμάνια, κατά το μάλλον ήτον, έχουν τη δική τους μερίδα στην διακίνηση είτε φορτίων είτε επιβατών. Τι κρατάμε, τι κερδίσαμε, τι διασφαλίσαμε πιο σωστά ή αν τελικά υπάρχουν ατέλειες ή οτιδήποτε πρέπει να τις λύσουμε. Θέλω να μας πείτε αν υπάρχει μια συνέχεια, ένα σημείο καμπής μετά το συγκεκριμένο νέο νομοθετικό πλαίσιο, που δεν είναι και τόσο νέο βέβαια, αλλά... Καλησπέρα σε όλους και συγχαρητήρια στην κυρία Δασκαλάκη για την εκδήλωσή της. Εγώ εκπροσωπώ την Ελληνική Ένωση Ρημουλικών Ναυαγοσωστικών. Η ένωσή μας έχει ξεκινήσει από το 1980 και εκπροσωπεί τα περισσότερα μέλη που ασχολούνται με τον κλάδο μας. Προτού απαντήσω στην ερώτησή σας, θα ήθελα λίγο να καταλάβουν οι προσκεκλημένοι ότι η ρημούλκηση δεν είναι μια απλή λιμενική υπηρεσία. Η ρημούλκηση είναι μια κοινωνική υπηρεσία. Και τι σημαίνει αυτό? Όπως σε αντίθεση με ένα πλοίο το οποίο εκτελεί μια θαλάσσια μεταφορά, το ρημουλικό έχει την ευθύνη να εξυπηρετήσει ασφαλώς ένα τεράστιο πλοίο όταν καταπλέει και όταν αποπλέει σε ένα λιμάνι. Επίσης, υπάρχουν εγκαταστάσεις στην Ελλάδα, όπως και σε όλο τον κόσμο, οι οποίες είναι ζωτικής σημασίας. Οπότε μας κλείνει τώρα, θα μας κλείσει, θα μας πει το goodbye και ένα μεστό συμπέρασμα της ημερίδος. Ο chairman των Green Awards, ο κύριος Ματθαίου, και CEO της Arcadia Maritimes και πολλές ακόμα ιδιότητες, αλλά θα μείνω σε αυτές. Ελάτε. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω θερμά για την τιμή να μου ανατεθεί ο ρόλος της παρουσίασης των συμπερασμάτων αυτού του εξαιρετικά ενδιαφέροντος και πολυεπίπεδου συνεδρίου. Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να ακούσουμε ουσιαστικές τοποθετήσεις από εξέχοντες ομιλητές και ειδικούς του χώρου σε 3 διαφορετικά πάνελ, τα οποία όμως συνδέονται άρρηκτα μεταξύ τους με ένα κοινό παρονομαστή: τη βιωσιμότητα, την πρόοδο και την ασφάλεια της ελληνικής και παγκόσμιας ναυτιλίας. Το πρώτο πάνελ ανέδειξε ένα ζήτημα που πολλές φορές παραμένει στη σκιά των τεχνικών και οικονομικών ζητημάτων της ναυτιλίας: την ανθρώπινη διάσταση. Μιλήσαμε για την υγεία, την φυσική και ψυχική κατάσταση των ναυτικών μας, οι οποίοι εργάζονται σε περιβάλλοντα υψηλής πίεσης, απομόνωσης και απαιτητικής φυσικής και διανοητικής αντοχής.
Κάνε με κύρα γαμπρό, μα καλό παιδί με έχω. Τα παπούτσια που φορώ του τζακάρι τα χρωστώ κι ο τζακάρις να καλά να τα παιδί λουλογά. Εκπέρας του Πολιτιστικού Συλλόγου Αρχαιοκρίτες, ευχόμαστε στους διοργανωτές πάντα επιτυχίες και σε όλους μας καλές θάλασσες.